Συνάδελφοι θα συντονίσουν το πρώτο πάνελ, το οποίο είναι το πάνελ το οποίο αναφέρεται στο Bank Insurance και την ασφαλιστική διαμεσολάβηση. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλέστε τους προσκεκλημένους σας. Να πω κάτι, έτσι επειδή αναφέρθηκε ο κύριος Χατζηθεοδοσίου. Κάτι που είναι ευθύνη σας και των τραπεζών και κάτι που διαμαρτύρεται ο κόσμος. Τα ψηλά γράμματα. Αν θέλετε να κερδίσετε την εμπιστοσύνη του κόσμου, με κάποιο τρόπο καταργήστε τα ψηλά γράμματα. Ειλικρινά. Κάντε τα μεγάλα. Από τα βασικά θέματα, να ξέρετε. Λοιπόν, η κυρία Χαρούλα Παλαγάκη, Γενική Διευθύντρια της Ελληνικής Ένωσης Τραπεζών, θα έρθει εδώ κοντά μας. Ο κύριος Γιάννης Καντόρος είναι ο πρόεδρος της Επιτροπής Υγείας και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου και της Εκτελεστικής Επιτροπής στην Ένωση Ασφαλιστικών Εταιρείων Ελλάδων και διευθύνων σύμβουλος του ομίλου Inter-American. Ο κύριος Κυριάκος Μερελής είναι ο πρόεδρος του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης, τον ακούσατε και λίγο νωρίτερα. Και η κυρία Δήμητρα Λίχρου είναι η πρόεδρος της Ένωσης Ασφαλιστικών Διαμεσολαβητών Ελλάδος. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα. Λοιπόν, να σας πω ότι έχετε 3 λεπτά για κάθε σας απάντηση. Θα το βλέπετε αυτό και προειδοποιητικά για την οικονομία του χρόνου. Εντάξει. Καθίστε. Με κάποιο τρόπο να διορθώσουμε αυτή την ηχό. Ωραία, κάθεσες, βολεύτηκες. Ναι. Καθίστε, περάστε από εδώ. Θα πάω από εκεί εγώ στη γωνία. Περάστε από εδώ. Λοιπόν, αρχή θα κάνουμε από την κυρία Παλαγάκη. Έτσι. Η εκπαιδευτική συμβολή της Ένωσης Ελληνικών Τραπεζών και συγκεκριμένα του εκπαιδευτικού της Ινστιτούτου στην επαναπιστοποίηση των ασφαλιστικών διαμεσολαβητών, εξασφαλίζοντας έτσι το καλύτερο δυνατό επίπεδο γνώσεων των τραπεζικών υπαλλήλων για τις ασφαλιστικές εργασίες που οι ίδιοι προωθούν. Σας ευχαριστώ για την ερώτηση. Ευχαριστώ κυρίως τους συνέδρους που είναι... Δεν ακούγεται η κυρία Παλαγάκη. Ναι, αλλά δεν ξέρω, να το δούμε λίγο. Θα καλέσω λίγο τα παιδιά. Ούτε εγώ δεν ακούω. Τώρα. Έρχεται. Εντάξει, μπορείτε να μιλήσετε και... Ωραία. Ευχαριστώ θερμά τον πρόεδρο, τον κύριο Χατζηθεοδοσίου. Η αλήθεια είναι ότι η δράση που έχουμε αναπτύξει και η συνεργασία δημιούργησε περισσότερα σημεία επικοινωνίας από ό,τι διαφωνίας και προσπαθούμε από κοινού και με άλλους φορείς να πάμε και τη χώρα στην επόμενη μέρα στη χώρα της ειρηνικής επίλυσης διαφορών. Και αυτό είναι μια μεγάλη δράση. Ευχόμαστε ως Ένωση να πάτε και στον επόμενο αιώνα. Είμαστε συνομήλικοι περίπου ως Ένωση. Ναι, εμείς θα γίνουμε 100 σε 3 χρόνια. Δείτε, η Ελληνική Ένωση Τραπεζών ενδιαφέρεται για την εκπαίδευση όχι μόνο των μελών της. Το εκπαιδευτικό μας Ινστιτούτο έχει ανοιχτές πόρτες για όλους τους επαγγελματικούς κλάδους. Η πρώτη μας εκπαιδευτική ενασχόληση με τα ζητήματα των ασφαλιών ξεκινάει το 2011 με τα εγχειρίδια τα οποία ετοιμάσαμε με μια μεγάλη τεχνογνωσία και από τότε συνεχίζει απαρέγκλητα μέχρι και σήμερα. Ούτε διεκδικούμε αποκλειστικότητα για τα μέλη μας. Οι υπάλληλοι των τραπεζών που είναι εγγεγραμμένοι ως διαμεσολαβητές μπορούν να απευθυνθούν σε οποιοδήποτε φορέα πιστοποίησης και αντίστοιχα η πόρτα η δικιά μας είναι ανοιχτή για τον κάθε τρίτο. Θέλω επίσης να πω, συμμεριζόμενοι εν μέρη και όσα είπε ο Πρόεδρος, ότι το Bank Assurance είναι ασφαλιστική διαμεσολάβηση. Διαμεσολάβηση είναι κάθε τι που παρεμβάλλεται ανάμεσα στο ασφαλιστικό προϊόν και στο τελικό αποδέχτη. Άρα οι σχέσεις δεν είναι αντίπαλες. Σήμερα πλέον δεν πρέπει να μιλάμε για διαφορετικές επαγγελματικές ομάδες, αλλά για μια κοινή λειτουργία, την διαμεσολάβηση. Να είστε καλά. Κυρία Παλαγάκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άλλο είπε ο Πρόεδρος, αλλά τέλος πάντων. Λίγο. Ναι. Σημειώσατε. Ναι, συμφωνείτε. Ο Πρόεδρος αναφέρθηκε σε συγκεκριμένα... Εμένα η δουλειά μου εδώ είναι να βάζω φιτιλιές, καταλάβατε. Ωραία, ναι. Εγώ ευχαριστώ σας. Επειδή σημειώσατε εκεί διάφορα πράγματα. Τι θέλετε, ό,τι θέλετε.
Σας είπα ότι βάζετε υποχρεωτικά την ασφάλιση για να πάρει κάποιος δάνειο. Δείτε, όταν θα Δεν δούμε... τα ακούσατε, νομίζω τα ακούσατε. Ναι. Να σας πω, όταν θα φτάσουμε σε συγκεκριμένα στοιχεία, θα σας απαντήσω αυτό που λέει ο πρόεδρος με μια παροιμία. Μια του κλέφτη, δυο του κλέφτη. Δεν μπορεί ένας κλάδος, ιδίως ένας κλάδος όπως ο τραπεζικός, που έχει μια πολύ βαριά εποπτεία, αυτό θέλω να το ακούσετε όλοι, το ρυθμιστικό πλαίσιο που διέπει τις τράπεζες πανευρωπαϊκά και παγκόσμια, είναι η μεγαλύτερη εποπτική θηλιά που μπορεί να υπάρχει. Δεν μπορείς να επιβιώσεις ούτε να κερδίσεις την εμπιστοσύνη των καταναλωτών και των επιχειρήσεων με αθέμητες πρακτικές. Θα πουλήσεις μια φορά υποχρεωτικά, δεύτερη, δεκάτη. Και τα στοιχεία δεν επαληθεύουν. Βεβαίως, είμαστε άνθρωποι, κάθε άνθρωπος φέρει και την ευθύνη της συμπεριφοράς του. Εδώ όμως μας ενδιαφέρει η μεγάλη εικόνα. Και η μεγάλη εικόνα είναι άρτια και σύμφωνη με το εποπτικό πλαίσιο. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Καντόρο. Έχετε μεγάλη εμπειρία από εναλλακτικά δίκτυα διανομής. Κάποιες εταιρείες επενδύουν έντονα στο Bank Assurance, άλλες όχι. Πιστεύετε ότι η συνεργασία με τις... Δεν με ακούτε? Και αν πιστεύετε ότι η συνεργασία με τις τράπεζες προσφέρει ένα συγκριτικό πλεονέκτημα ουσιαστικά? Παιδιά, ακούγεται ο κύριος Καντόρος? Με ακούω, λοιπόν. Ακούγεστε, ναι. Ωραία. Να δώσω και εγώ συγχαρητήρια στον Πρόεδρο για την διοργάνωση. Κάθε φορά γίνεται και καλύτερη, Γιάννη. Λοιπόν, να δούμε του χρόνου τι θα σκεφτείς. Η αλήθεια είναι ότι στο θέμα της διανομής ασφαλιστικών προϊόντων βλέπουμε τα πράγματα λίγο από τη μεριά τη δική μας. Να το δούμε λίγο από τη μεριά του πελάτη. Πρέπει να έχουμε την αντίληψη και την αίσθηση ότι σήμερα ο πελάτης έχει τη δυνατότητα να επιλέγει τον τρόπο διανομής και τον χρόνο ακόμα με τον οποίο θα προμηθευτεί το ασφαλιστικό προϊόν, ανάλογα με το πώς τον βολεύει. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι κατά τη διάρκεια των ιστορικά, από εκεί που είχαμε ένα συγκεκριμένο τρόπο διανομής, φτάσαμε σήμερα να μπορεί να αγοράσει ασφάλειες, θα έλεγα από το περίπτερο. Θα μου πείτε, είναι σωστό? Σωστό ή λάθος? Και εδώ τίθεται και θέμα πλαισίου προφανώς, γιατί κάποια πράγματα πρέπει να ρυθμιστούν. Η αλήθεια βλέπουμε ότι υπάρχει μια απελευθέρωση στις καταναλωτικές συνήθειες και βλέπουμε ότι σε πάρα πολλές περιπτώσεις τα σύνορα μεταξύ των διαφορετικών τρόπων διανομής γίνονται αυτό που θα έλεγα γκρίζα. Άρα θα ήταν λίγο τοπικό σήμερα να προσπαθήσουμε να βάλουμε περιορισμούς, γιατί η δυναμική των καταναλωτών και η δυναμική της τεχνολογίας αυτό το πράγμα το αλλάζει. Θα το έλεγα πάρα πολύ απλά και συγχωρέστε τα αγγλικά μου, η λογική είναι go with the flow. Αυτό σημαίνει ότι οποιοδήποτε ασχολείται με διανομή ασφαλιστικών προϊόντων θα πρέπει να επενδύσει με ποιο τρόπο θα μπορέσει να γίνει καλύτερος, αποτελεσματικότερος και να προσφέρει περισσότερη ποιότητα συμβουλών και λιγότερη διαχείριση στους πελάτες του. Αυτό το οποίο είναι δυνατό με τη χρήση τεχνολογίας. Προφανώς πρέπει να υπάρχουν κανόνες. Συμφωνώ απόλυτα με το θέμα του αθέμητου ανταγωνισμού, γιατί κάποιοι μπορεί να έχουν κάποια συγκριτικά πλεονεκτήματα. Αυτό που βλέπουμε είναι φυσικά ότι άλλοι τρόποι διανομής και άλλα κανάλια να πείσουν τις δικές τους μεθοδολογίες, ώστε αυτό κατά κάποιο τρόπο να το αντισταθμίσουν. Δεν υπάρχει στην σημερινή εποχή χώρος για αποκλεισμούς. Ό,τι και να πούμε, ο καταναλωτής θα επιλέγει να παίρνει ασφαλιστικά προϊόντα από διαφορετικά κανάλια. Στα πλαίσια αυτά, προφανώς έχει πολύ μεγάλη αξία για τον Bank Assurance. Όμως, οι διαμεσολαβητές έχουν τεράστια πλεονεκτήματα στην εξυπηρέτηση και στη διαχείριση του πελατολογίου τους. Εγώ θα έλεγα ότι ο καταλύτης, και ίσως ένα μεγάλο όπλο, το οποίο δεν έχουμε αντιληφθεί πώς θα αλλάξει τη διανομή ασφαλιστικών προϊόντων και θα δώσει νέα όπλα στη διαμεσολάβηση, είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Ο συνδυασμός δηλαδή τεχνητής νοημοσύνης και ανθρώπινης σχέσης μπορεί να ανεβάσει τις δυνατότητες του ασφαλιστικού διαμεσολαβητή στο επόμενο επίπεδο. Προφανώς και τα υπόλοιπα κανάλια διανομής θα χρησιμοποιήσουν την τεχνητή νοημοσύνη με τον δικό τους τρόπο, αλλά όπως βλέπουμε τα πράγματα από τη δική μας σκοπιά, εάν συνδυάσει κανένας την ανθρώπινη σχέση που είναι πάρα πολύ ισχυρή, το ξέρουμε αυτό το πράγμα στη διαμεσολάβηση, με τις δυνατότητες που δίνει η τεχνολογία, τότε θα πάμε σε ένα καινούργιο υβριδικό μοντέλο διανομής, το οποίο θα λύσει και πάρα πολλά από αυτά τα προβλήματα τα οποία συζητάμε σήμερα. Άρα, εγώ θα έλεγα να επενδύσουμε στο μέλλον και στην τεχνολογία. Αυτό που λέτε, σας βλέπετε να αλλάζει σύντομα. Είναι δύσκολο να κάνει κάποιος προβλέψεις. Όλοι ξέρουμε ότι το ίντερνετ άλλαξε τον τρόπο που δουλεύουμε. Μίλησε
και ο πρόεδρος για την online διανομή, αυτό έγινε πριν 15-20 χρόνια. Και πήρε πόσο? Μας πήρε μια δεκαετία. Το επόμενο κύμα που είναι η τεχνητή νοημοσύνη δεν θα πάρει μια δεκαετία. Τώρα, αν θα πάρει 5 χρόνια ή 3 χρόνια, δεν το ξέρω, ή 2. Οι προβλέψεις στο εξωτερικό είναι ότι οι αλλαγές θα είναι ραγδαίες. Ξαναλέω, θα είναι πολύ λιγότερο από μια δεκαετία. Και μια δεκαετία, εδώ ήμασταν όλοι. Εγώ είδα γνωστούς πριν από 10 χρόνια, εδώ είμαστε και συζητούσαμε άλλα πράγματα. Μπορεί σε 3 χρόνια από τώρα, στη 10η στη διάσκεψη, να συζητάμε πώς θα πρέπει να ρυθμιστεί η τεχνητή νοημοσύνη και πώς θα πρέπει να τη ρυθμίσουμε στο θέμα των ασφαλιστικών. Εγώ το βλέπω να έχετε γρήγορα πάντως. Να πω κάτι. Είναι μεγάλη ευκαιρία για όλους μας. Πρέπει να επενδύσουμε και σε επίπεδο επιχειρήσεων και σε επίπεδο ατόμων. Πρέπει να εκπαιδευτούμε όλοι στο τι σημαίνει τεχνητή νοημοσύνη. Κύριε Μερελή, οι τράπεζες έχουν ως πελάτες το σύνολο των επιχειρήσεων. Έτσι. Είναι γνωστό αυτό. Χωρίς τις τράπεζες δεν μπορούν να λειτουργήσουν οι επιχειρήσεις και οι τράπεζες χωρίς τις επιχειρήσεις το ίδιο. Λοιπόν, με δεδομένο ότι από τον Ιούνιο η ασφάλιση επιχειρήσεων έγινε υποχρεωτική, αποκτούν οι τράπεζες ένα συγκριτικό πλεονέκτημα? Καταρχάς να πω το... Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Ωραία. Να πω το εξής, ότι αγαπητέ Γιάννη Χατζηθοδοσίου, μόνο οι ατέριαστοι θα μπορούσαν να ταιριάσουν ένα ετερόκλητο πάνελ σαν το δικό μας εδώ πέρα, με εκπροσώπους των τραπεζών, της Ένωσης Ασφαλιστικών Εταιριών, της Ασφαλιστικής Διαμεσολάβησης. Έχω το θεσμικό ρόλο πλέον του Προέδρου του Επιμελητηρίου, αλλά δεν μπορώ να ξεχάσω τους αγώνες που δώσαμε και ως συνδικαλιστές για την ασφαλιστική διαμεσολάβηση, στις φιλότιμες προσπάθειες που κατέβαλαν κάποιοι εκπρόσωποι των ασφαλιστικών εταιριών για αποδιαμεσολάβηση. Λοιπόν, και επειδή μιλάω σε ένα πολύ φιλικό για μένα ακροατήριο συναδέλφων ασφαλιστικών διαμεσολαβητών, δεν θέλω να φέρω σε δύσκολη θέση ούτε τον κύριο Καντόρο, ούτε και την κυρία Απαλλαγάκη. Παρόλα αυτά, όμως, για να απαντήσω στον πυρήνα του ερωτήματός σας, κύριε Κούτρα, θα πω το εξής. Ακούγοντας και τις τοποθετήσεις των προηγούμενων ομιλητών, περί ισονομίας, περί ισοπολιτείας, περί δικαιοσύνης, περί πρόσβασης σε ασφαλιστικά προϊόντα και υπηρεσίες και από άλλα εναλλακτικά δίκτυα διάθεσης ασφαλιστικών προϊόντων και υπηρεσιών, θα πω το εξής, ότι οι τράπεζες έχουν μια προνομιακή πληροφόρηση. Και αφού θέλουν να έχουμε αγαστή συνεργασία, μπορεί η κυρία Παλαγάκη να μοιραστεί τα στοιχεία που διατηρούν οι τράπεζες με το παραδοσιακό δίκτυο της ασφαλιστικής διαμεσολάβησης για να μπορούμε να ανταγωνιζόμαστε επί ίσους όρους, έτσι, την πρόθεση των ασφαλιστικών προϊόντων και υπηρεσιών. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή οι τράπεζες έχουν πρόσβαση στα οικονομικά στοιχεία των επιχειρήσεων. Ξέρουν τη γεωγραφική τους θέση, πόσο προσωπικό απασχολούν, τι επενδύσεις πρέπει να κάνουν. Γνωρίζετε επίσης ότι αναφέρθηκε ο κ. Χατζηθοδοσίου στο Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, αλλά και σε άλλα προγράμματα ΕΣΠΑ. Η διάθεση των περισσότερων αυτών χρηματοδοτικών εργαλείων γίνεται μέσα από το τραπεζικό σύστημα. Άρα, καταλαβαίνετε δηλαδή, στην εποχή που ζούμε, ο χρυσός είναι η πληροφορία. Όταν έχει την πληροφορία η τράπεζα, το τραπεζικό σύστημα στη διάθεσή της, δεν έχει πλεονέκτημα έναντι των ασφαλιστικών εργασιών. Πόσο δε μάλλον όταν δεν υπάρχει και ένα κανονιστικό πλαίσιο ξεκάθαρο. Όταν δεν υπάρχουν στη χώρα μας, φύγαν τώρα εδώ οι εκπρόσωποι των κομμάτων και ο εκπρόσωπος της κυβέρνησης, όταν δεν υπάρχουν ισχυροί θεσμοί, όταν δεν υπάρχουν ισχυροί εποπτικοί και ελεγκτικοί μηχανισμοί. Γίνεται πάρτι. Υπάρχει αθέμητος ανταγωνισμός. Προφανώς και υπάρχει, κυρία εκπρόσωπε της Ένωσης Ελληνικών Τραπεζών. Υπάρχει αθέμητος ανταγωνισμός. Υπάρχει δεσπόουσα θέση του τραπεζικού συστήματος αυτή τη στιγμή. Και ξέρω τη νομική ερμηνεία της δεσπόουσας θέσης και κάπου εκεί λίγο ξεγλιστρά, τέλος πάντων, το τραπεζικό σύστημα. Παρ' όλα αυτά, όμως, θέλω να πω το εξής. Η ενδυνάμωση των εποπτικών και ελεγκτικών μηχανισμών πρέπει να είναι το ζητούμενο, πρέπει να είναι η απέτηση του δικού μας κλάδου για τη βελτίωση του οικονομικού περιβάλλοντος, για την μείωση των κοινωνικών ανισοτήτων και για τη βελτίωση της δημοκρατίας της χώρας μας. Ξέρετε, αν κάτι επηρεάζει αυτή τη στιγμή, είναι η έλλειψη θεσμών. Αυτό επηρεάζει πάρα πολύ, η έλλειψη δικαιοσύνης στις οικονομικές μας αποφάσεις, στις κοινωνικές μας αποφάσεις. Κύριε Κούτρα και κύριε Τσούνο, πρόσφατα, θα σας πω το εξής. Ολοκληρώνω. Πρόσφατα, είπα στην τοποθέτησή μου, στο χαιρετισμό μου, ότι καταγγείλαμε κάποιες αθέμητες πρακτικές των τραπεζών. Δεν θέλω να αναφερθώ σε ποιες τράπεζες. Το διαπίστωσα η διεισόμαση
στο πρόγραμμα Σπίτι μου 2. Θεσμικά κινήθηκα όπως έπρεπε. Και απευθύνθηκα και σε ανώτατο πολιτικό επίπεδο. Και στον ίδιο τον Πρωθυπουργό έστειλα επιστολή καταγγελίας. Στην Τράπεζα της Ελλάδος. Σε όλους τους εποπτικούς και ελεγκτικούς μηχανισμούς. Ήταν εδώ πέρα και ο πρόεδρος της ΔΕΙΑ, κ. Κωνσταντάς. Έχω την απάντηση. Λέει, όντως, και είναι η πρώτη φορά, είναι κατάκτηση αυτό και δεν το λέω γιατί το κάναμε εμείς ως επαγγελματικό επιμελητήριο της Θεσσαλονίκης, να κάνουμε καταγγελία τεκμηριωμένη και να μας απαντήσει η Τράπεζα της Ελλάδος μετά από πάρα πολλές καταγγελίες που έχουν κάνει και άλλοι συνάδελφοι από άλλα επιμελητήρια, ότι όντως διενεργήσαμε έλεγχο και βρήκαμε 2 περιπτώσεις που όντως είναι προβληματικές. Ναι. Αλλά δεν μας ενημέρωσαν τελικά ποιες ήταν οι συνέπειές τους. Αν επιβλήθηκαν πρόστιμα, λέει, τους έγιναν συστάσεις και δεσμεύτηκαν ότι θα συμμορφωθούν. Νομίζω ότι με τέτοιες απαντήσεις και σε κάθε περίπτωση με τέτοια συμμόρφωση δεν μπορεί να προχωρήσουμε μπροστά. Πρέπει να υπάρξουν σαφείς κανόνες. Εμείς είμαστε ανεκτικοί και δεκτικοί στον ανταγωνισμό, αλλά μέσα από συγκεκριμένες αρχές, μέσα σε συγκεκριμένο πλαίσιο και όχι με την προνομιακή ενημέρωση, πληροφόρηση και πρόσβαση των τραπεζών στις ελληνικές επιχειρήσεις και στα ελληνικά νοικοκυριά. Και κλείνοντας εδώ, και είναι και πολλές φορές και πολλές φορές οι πρακτικές που δεν μπορούν να περιγραφούν, ξέρετε, σε ένα νομοσχέδιο, σε κανόνες. Η συναλλαγή στο ΚΙΣΕ. Πηγαίνεις και σου λένε, θέλεις δάνειο? Ναι, θα φέρεις τα ασφαλιστικά σου προϊόντα εδώ. Δεν θα πάει εκείνη τη στιγμή ο επιχειρηματίας που έχει ανάγκη από χρήματα, από δανειοδότηση, να καταγγείλει κάτι τέτοιο. Ή θέλεις διευκόλυνση ή επιμήκυση του δανείου σου, θα φέρεις τα ασφαλιστικά σου προϊόντα εδώ. Αυτό είναι αθέμητος ανταγωνισμός. Κύριε Κούτρα και κύριε Τζούνο. Θέλει να απαντήσει προφανώς η κυρία Παλαγάκη αμέσως. Ναι. Μια απάντηση, ελάτε κυρία Παλαγάκη, μια απάντηση και να Δεν ξέρω τι γίνεται. Στην πρώτη παρατήρηση για την κοινή χρήση δεδομένων, κύριε Βερελή, επειδή τώρα θα απαντήσω ως νομικός. Πρέπει να ξέρετε ότι υπάρχουν για μεν τα φυσικά πρόσωπα ο κανονισμός προσωπικών δεδομένων. Ελάτε να μου πείτε εσείς πώς θα ξεπεράσουμε τον κανονισμό και θα έρθει μια τράπεζα να δώσει για μένα τα προσωπικά μου στοιχεία και τι ασφαλιστικό προϊόν και τι συναλλακτικές σχέσεις έχω. Και το δεύτερο, το ίδιο ισχύει για τις επιχειρήσεις. Εγώ νομίζω ότι όταν μιλάμε πρέπει να μιλάμε ανάλογα με το τι μπορούμε να κάνουμε. Η χώρα και καμία χώρα δεν έχει πλαίσιο που να επιτρέπει στην ΑΔΕ να σου δίνει τα στοιχεία της και αντίστοιχα στην τράπεζα να σου δίνει τα δικά της. Το συναλλακτικό προφίλ του καθενός είναι περιουσία του και θα επιλέξει αν θα το πάρει από μένα και να το δώσει σε εσάς. Το δεύτερο το οποίο θέλω να μου πείτε για τις αθέμητες πρακτικές. Προφανώς δεν έχω γνώση περιστατικών. Θέλω όμως να βάλω λίγο τη λογική να το δούμε. Η τράπεζα θα δώσει ένα δάνειο 500.000 ευρώ, θα παίρνει για 10 χρόνια επιτόκιο. Θεωρείτε ότι δεν θα δώσει το δάνειο που θα της δώσει επιτόκιο για 10 χρόνια για να μην πάρει 50 και 100 ευρώ προμήθεια? Πρέπει να μιλάμε. Εγώ δεν μπορώ να αμφισβητήσω όσα λέτε, σέβομαι απόλυτα την αποστολή σας, αλλά νομίζω ότι πρέπει λίγο να τοποθετούμε τα πράγματα σε μια νομικά εφικτή βάση. Το είπε και ο Πρόεδρος, θέλουμε ένα πλαίσιο. Πάνω σε αυτό το πλαίσιο θα ακουμπήσουμε όλοι, όχι σε αντίπαλη σχέση. Και μία ακόμα τελευταία παρατήρηση. Για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις η Ένωση άνοιξε τώρα ένα πρόγραμμα. Τα μέλη σας το αγκάλιασαν με πάρα πολύ μεγάλη ανταπόκριση. Χαιρόμαστε και ευχαριστούμε τους 260 που γράφτηκαν, δωρεάν φυσικά, σε 2 εβδομάδες και τα καλά λόγια που μας έγραψαν. Λοιπόν, να πούμε και να καλημερίσουμε τον κύριο Μανώλη Χριστοδουλάκη, τον βουλευτή του ΠΑΣΟΚ, και τον κύριο Καραγκούνη, τον Υφυπουργό Προστασίας της Οικογένειας, που είναι επίσης εδώ. Η κυρία Εργασίας, συγγνώμη. Ναι, τα έχουμε μπερδέψει. Τα μπερδεύω πάντα. Το ξέρετε. Ναι.
Θέλετε να κάνουμε είδηση? Ωραία. Λοιπόν, η κυρία Λίχρου, από τότε που ξεκίνησε η πώληση ασφαλιστικών προϊόντων από τις τράπεζες, καταγράφονται προβληματισμοί, η αλήθεια είναι. Νομίζω ετέθηκε εδώ στη συζήτησή μας. Οι τράπεζες έχουν δικαίωμα να πωλούν και ο καταναλωτής πολλές φορές φαίνεται να θέλει έναν πόλο εξυπηρέτησης. Τι είναι αυτό που εξακολουθεί να σας προβληματίζει σε αυτό? Ακούγομαι. Ωραία. Όχι, εντάξει. Εφόσον ακούγομαι, είναι μια χαρά. Θα προσπαθήσω να είμαι πολύ προσεκτική και ευγενική, κύριε Τζούνο. Η αλήθεια είναι ότι το ασφαλιστικό προϊόν είναι ένα άλλο προϊόν, δεν είναι τραπεζικό. Και για μας τους διαμεσολαβητές το κυριότερο που χτίζεται, μάλλον προϋπόθεση για την πώληση, αν θέλετε, είναι η εμπιστοσύνη και η ενημερωτική συνένεση του πελάτη μας. Δηλαδή, διάγνωση αναγκών, πρόταση. Αυτό είναι ένα πολύ διαφορετικό σκηνικό, αν θέλετε, από αυτό που γίνεται στην τράπεζα. Στην τράπεζα δεν πάει κανείς για να αγοράσει ασφάλεια. Στην τράπεζα πάει για να δει το λογαριασμό του, να πάρει μια κάρτα, να ζητήσει ένα δάνειο. Εκεί δεν υπάρχει η προϋπόθεση της σωστής ενημέρωσης και πώλησης του ασφαλιστήριου. Γιατί ναι μεν οι πιστοποιημένοι τραπεζικοί υπάλληλοι έχουν την άδεια και τη δυνατότητα να κάνουν πώληση, αλλά δεν μπορεί να γνωρίζουν το ίδιο καλά το ασφαλιστικό προϊόν με το τραπεζικό που είναι το κύριο προϊόν της απασχόλησής τους. Άρα εμείς εκεί έχουμε όχι προβληματισμό, ένσταση αν θέλετε, γιατί υπάρχει μια στρεβλή πια συνθήκη που δημιουργεί και λάθος εντυπώσεις και για την αγορά μας στο σύνολό της. Ξέρουμε πολύ καλά, δυστυχώς το βλέπουμε να συμβαίνει, έχουμε καταγγελίες από συνεργάτες και πελάτες για την πίεση που υπάρχει, για να μην χρησιμοποιήσω άλλη λέξη. Είναι μια πρακτική που συνηθίζεται και αναγκαστικά ο πελάτης με κάποιο τρόπο υποχρεώνεται να συνδυάσει ένα ασφαλιστικό προϊόν μαζί με την λήψη του δανείου του. Γιατί δεν μπορεί να φύγει από την τράπεζα, πολλές φορές δεν ξέρει και τι ακριβώς είναι αυτό που του έχει προταθεί. Οπότε εκεί είναι ο προβληματισμός ο δικός μας και δεν είναι προβληματισμός, είναι μια διαπίστωση που συμβαίνει. Το βλέπουμε στην καθημερινότητα και έχουμε πάρα πολλές καταγγελίες γι' αυτό. Αυτό νομίζω, εκεί δεν είναι προβληματισμός, είναι μια πραγματικότητα που συμβαίνει. Ναι. Αυτές οι αθέμητες πρακτικές που ανέφερε και ο Πρόεδρος, οι αθέμητες πρακτικές που ανέφερε και ο Πρόεδρος είναι αυτές που μας βρίσκουν αντίθετες. Έχουν δικαίωμα να πωλούν, παρόλο που εμείς θεωρούμε ότι δεν είναι το σωστό προϊόν να πωλείται από τα γκισέ των τραπεζών, αλλά παρόλα αυτά θα έπρεπε να υπάρχει και εποπτεία που να καλύπτει όλο το φάσμα, που δεν υπάρχει, και να υπάρχουν και ίσοι κανόνες, ας πούμε, ανταγωνισμού, για να μην πω. Για αυτό το θέμα θα συνεχίσουμε, αυτό των αθέμητων πρακτικών, γιατί πριν από το καλοκαίρι το Επαγγελματικό Επιμελητήριο Αθηνών είχε καλέσει τα μέλη του να αναφέρουν τέτοια περιστατικά αθέμητων πρακτικών και μάλιστα με μία λογική, όπως βλέπω εδώ στο σκονάκι, ότι αν μας επιλέξετε για την ασφάλεια θα είμαστε πιο διευκολυντικοί σε άλλα ζητήματα. Αυτό λέγεται από τις τράπεζες. Άρα θα πάμε στην κυρία Παλαγάκη να μας πει αν είναι εξαιρετικά δεδομένο και σε άλλες χώρες και ποια είναι η εικόνα του στην Ελλάδα σήμερα, κυρία Παλαγάκη. Μου αρέσουν οι αριθμοί και τα συγκεκριμένα πράγματα. Το Bank Assurance, η μητέρα του Bank Assurance, γι' αυτό και ο όρος, είναι η Γαλλία. Αυτή τη στιγμή, αν πάμε στις κοντινές ευρωπαϊκές μας χώρες, το δίκτυο Bank Assurance εκεί είναι πάρα πολύ ψηλό. Αυτό ισχύει στο Βέλγιο, στη Γαλλία, στη Γερμανία είναι λίγο χαμηλότερο. Άρα έχει διαμορφωθεί αυτό που λέμε ή πρέπει να λέμε τα best practices. Ωραία. Στην Ελλάδα λοιπόν οι αριθμοί δείχνουν ότι λειτουργεί εξαιρετικά ο ανταγωνισμός, διότι με βάση τα στοιχεία
της Ένωσης Ασφαλιστικών Εταιριών, να μην ξεχνάμε ότι όλοι πωλούν το ίδιο προϊόν. Ένα μερίδιο έχει το Bank Assurance, ένα πολύ σημαντικό μερίδιο έχουν οι διαμεσολαβητές, ένα πολύ σημαντικό μερίδιο έχουν και οι ίδιες οι ασφαλιστικές εταιρείες που πουλούν απευθείας και έχουν τέλος οι πράκτορες. Άρα το Bank Assurance καλύπτει με βάση την επιλογή του καταναλωτή ή του επιχειρηματία ένα κομμάτι της διαθέσιμης αγοράς. Ένα ακόμα πράγμα θέλω να πω. Αναρωτιέστε όλοι γιατί στην τράπεζα νομίζω ότι δεν υπάρχει κανένας ενήλικος πολίτης που μην έχει μία συναλλακτική σχέση με την τράπεζα. Θα έχει μια κατάθεση, θα έχει μια κάρτα, θα έχει μια χρηματοδότηση. Αυτό η τράπεζα αναπτύσσει και πουλάει πίστη. Η πίστη είναι κάτι πάρα πολύ ισχυρό και είναι για μένα το ασφαλιστικό προϊόν, και να σας μιλήσω ως καταναλωτής, προτιμώ ένα δίκτυο με το οποίο θα έχω πάντα μία μονιμότερη σχέση. Η τράπεζα είναι αυτή που διαχειρίζεται κινδύνους, μπορεί να σε προσαρμόσει στη φυσική καταστροφή, στο ESG, στο ξέπλυμα. Σήμερα τα πράγματα είναι πάρα πολύ σύνθετα και καλώς ή κακώς τη γνώση και την οργάνωση την έχουν οι οργανισμοί οι οποίοι... Και πίστη στο... Υπάρχει εμπιστοσύνη και πίστη. Θα έχει διαφορετική άποψη ο κύριος Καντόρος, εκεί θα πάμε τώρα. Αν πράγματι υπάρχουν τέτοια φαινόμενα, δεν λειτουργούν τελικά εις βάρος ολόκληρης της αγοράς, πώς μπορούν οι ασφαλιστικές να το αποτρέψουν, έτσι, και αν θεωρείτε ότι δεν συμβαίνουν, ποια μέτρα θα διασφαλίσουν την ύπαρξή του στο μέλλον. Ελάτε. Τώρα καλύτερα. Λοιπόν, να το συνδέσουμε με αυτά που είπα προηγουμένως, ότι σαν ασφαλιστικοί, να το πούμε με απλά λόγια, εμείς είμαστε στο εργοστάσιο. Παράγουμε προϊόντα. Μας ενδιαφέρει τα προϊόντα να φτάσουν με τον καλύτερο τρόπο, με την καλύτερη ποιότητα, και το προϊόν, πέρα από το χρηματοοικονομικό καθαρά μέρος, το αποζημιωτικό, έχει ένα πολύ ισχυρό κομμάτι που λέγεται συμβουλή. Πρέπει το προϊόν να είναι κατάλληλο για τις ανάγκες. Πολλές φορές πουλάμε, για παράδειγμα, ένα φορτηγό για να τρέξουμε έναν αγώνα Φόρμουλα 1. Καταλαβαίνουμε όλοι τι εννοώ, γιατί βλέπω είμαστε όλοι επαγγελματίες σε αυτήν την αίθουσα. Άρα λοιπόν, να πω ότι η ασφαλιστική ενδιαφέρεται να γίνει. Να φτάσει το προϊόν σε όσο γίνεται περισσότερα νοικοκυριά. Και το μεγάλο πρόβλημα των ασφαλιστικών εταιρεών, πέρα από την ισορροπία στα κανάλια διανομής, είναι το γεγονός ότι είμαστε υπασφαλισμένοι. Υπάρχει ένα τεράστιο protection gap σε όλους τους τομείς. Στο συνταξιδοτικό, στην υγεία, στο κομμάτι των φυσικών καταστροφών. Η ΡΙΣΤΟ εμπαρόδο έχει αλλάξει το θεσμικό πλαίσιο, μιλώντας για το πρόβλημα. Βλέπουμε τους αριθμούς για την ασφάλιση αυτοκίνητα, τα οποία, για παράδειγμα, έγιναν οι πρώτες διασταυρώσεις. Αν δείτε πόσοι ασφαλίστηκαν, τα νούμερα είναι ελαφρώς απογοητευτικά. Το ίδιο με το κομμάτι της προστασίας των κατοικιών από φυσικές καταστροφές με τις εκτόσεις στον έμφυα. Η Βελόνα, να πω και το πολιτικό σχόλιο, κουνήθηκε, αλλά κουνήθηκε ελάχιστα στο κομμάτι των ασφαλίσεων. Άρα λοιπόν πρέπει να γίνει αρκετή δουλειά και εγώ θεωρώ ότι χάνουμε αρκετή ενέργεια και χρόνο στα εσωτερικά μας, τα οποία δεν είναι στη βέλτιστη κατανομή. Για να απαντήσω στην κυρία Παλαγάκη, να είμαστε και δίκαιοι, ισχύει αυτό που λέτε, κυρία Παλαγάκη, ότι η πίτα έτσι έχει μοιραστεί, αλλά υπάρχουν κατηγορίες προϊόντων, όπως για παράδειγμα οι ασφάλειες που είναι συνδεδεμένες με δάνεια, όπου το Bank Assurance έχει ποσοστά 70 και 80%. Υπάρχουν άλλες ασφαλίσεις που είναι πιο εξειδικευμένες, οι αστικές ευθύνες επαγγελματιών, που το Bank Assurance έχει περίδιο 5%. Άρα, εάν δούμε τη μεγάλη εικόνα, έτσι είναι. Αν σκάψουμε λίγο πιο βαθιά και πάμε σε ανακατηγορία προϊόντων, εκεί θα δούμε κάποιες και θα πει κάποιος γιατί προφανώς από εκεί παίρνεις το δάνειο πιο εύκολα να πάρεις και την ασφάλεια, θα έλεγα εγώ, αλλά για μένα η κατάσταση δεν είναι ούτε άσπρη ούτε μαύρη, είναι γκρίζα, χρήζει βελτιώσεων. Ξαναλέω όμως, και θα γίνω κουραστικός, σε 2 χρόνια από τώρα, ίσως η κουβέντα που κάνουμε θα είναι irrelevant. Θα αλλάξουν τα πράγματα πάρα πολύ, ιδιαίτερα στο κομμάτι το ασφαλιστικό, γιατί οι δυνατότητες που μας δίνει η τεχνολογία θα ξεπεράσουν αυτά τα οποία συζητάμε τώρα. Αν πρέπει να το πάρω από την τράπεζα, πρέπει να το πάρω από τον διαμεσολαβούντα. Θα μιλάει κάποιος στο κινητό, θα του έχει έτοιμο το ασφαλιστικό προϊόν, θα του λέει πλήρωση εκεί, προφορικά θα γίνονται αυτά, θα πληρώνει κιόλας. Αυτό το έχουμε αντιμετωπίσει, γιατί εκεί πάμε σε 2 χρόνια. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Καντόρε. Ο κύριος Μερελής, τον είδα, κύριε Πρόεδρε, σημειώνατε έντονα μόλις μιλούσε η κυρία Παλαγάκη, οπότε φαντάζομαι εκεί θα αναφερθείτε. Εντάξει, την άκουσα με προσοχή την κυρία Παλαγάκη. Να πούμε όμως 2-3 πράγματα. Κυρία Παλαγάκη, θυμίζω
ότι δεν αναφερθήκα στο GDPR, στον Κανονισμό Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα. Λοιπόν, για τα νομικά πρόσωπα, ξέρετε, δεν υπάρχει τέτοια πρόβλεψη. Για τα νομικά δεν υπάρχει τέτοια πρόβλεψη. Ναι, αλλά εκεί θα πρέπει στις συμβάσεις δανειακές να βάλετε και, αν θέλετε, και μια άλλη παράγραφο που να λέει ότι η χρήση όλων των οικονομικών στοιχείων αυτών θα γίνεται και για τη διερεύνηση ασφαλιστικών υπηρεσιών της επιχείρησης ή του φυσικού προσώπου. Εντάξει, γιατί δεν παίρνετε τη συνένεση των συναλλασσόμενων με τις τράπεζες για την πώληση και διάθεση ασφαλιστικών προϊόντων και υπηρεσιών. Επομένως, καλό θα είναι να μην μας κουνάτε, θεσμικά εννοώ, το δάχτυλο, γιατί δεν τηρεί τη διαδικασία αυτή. Επίσης, λίγο να πω οι τράπεζες, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι έχουν σημαντικό ρόλο στην οικονομία. Σημαντικότατο. Δεν ξέρω όμως αν οι τράπεζες το αντιλαμβάνονται αυτό. Δεν το αντιλαμβάνονται μάλλον, γιατί η διάθεση χρηματοδοτικών πόρων σε επιχειρήσεις και σε νοικοκυριά είναι πολύ μικρή. Πλέον βλέπουμε ότι υπάρχει στροφή σε άλλες παράλληλες εργασίες. Παραδείγματος χάρη ασφαλιστικές εργασίες. Παρακάτω μπορεί να υπάρξουν τουριστικές εργασίες, δηλαδή να κάνετε τουριστικά πρακτορία και να διαθέτετε από εκεί μέσα τουριστικά πακέτα τουριστικών προορισμών. Επίσης, κατά τη διάρκεια της οικονομικής κρίσης, σας θυμίζω ότι ανακεφαλαιοποιηθήκατε με χρήματα του ελληνικού λαού 3 φορές. Εντάξει. Και θα ήθελα να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί και πιο ευαίσθητοι σε αυτά τα θέματα. Και, εντάξει, δεν χρειάζεται να κάνουμε λογοπαίγνιο. Άλλωστε, εγώ όταν ζήτησα το λόγο δεν μου τον δώσανε για να απαντήσω στις παρατηρήσεις σας. Χάνω την ευκαιρία του δεύτερου ερωτήματος και απαντώ σε εσάς. Επίσης, εδώ πέρα μιλάμε σε ασφαλιστικούς διαμεσολαβητές, σε επιτιδευματίες που οι περισσότεροι έχουν ατομικές επιχειρήσεις. Ξέρετε, υπάρχει το άδικο φορολογικό μέτρο του τεκμαρτού προσδιορισμού του φορολογικού εισοδήματος. Και αυτό ήταν ένα επιχείρημα της κυβέρνησης ότι πρέπει να υπάρχει ένα εισοδηματικό, τέλος πάντων, ένα έσοδο για το δημόσιο. Θυμίζω ότι οι τράπεζες, εξαιτίας των μνημονίων και όλα αυτά, έχουν το προνομιακό καθεστώς του αναβαλώμενου φόρου. Δηλαδή δεν πληρώνουν φόρο. Και όλοι εμείς εδώ πληρώνουμε. Έτσι είναι. Έτσι είναι, κυρία Παλαγάκη. Γι' αυτό και εμείς μιλάμε για ισονομία, για ισοπολιτεία, για δικαιοσύνη, για δημοκρατία στις οικονομικές συναλλαγές. Εντάξει. Να έχει δηλαδή ο κάθε συναλλασσόμενος την δυνατότητα επιλογής. Είναι πάρα πολλές οι καταγγελίες. Χαίρομαι πάρα πολύ. Ο κ. Χατζηθοδοσίου έκανε αυτή την πρωτοβουλία. Την αντίστοιχη πρωτοβουλία είχαμε κάνει και εμείς στο Επαγγελματικό Επιμελητήριο Θεσσαλονίκης. Είχαμε ανοίξει ένα διάβλο επικοινωνίας για καταγγελίες. Είναι πάρα πολλές. Και σας λέω, έχω εδώ την απάντηση της Τράπεζας της Ελλάδος, που λέει ότι όντως βρήκαμε και ναι, είναι 2 περιπτώσεις. Πάντως, κύριε Πρόεδρε, επειδή φύγαμε από το θέμα και το ανοίξαμε λίγο και πήγαμε, καταλάβατε τώρα. Δεν χρειάζεται να σας τα πω εγώ, έμπειρος είστε. Ναι, και επειδή αυτό θα πρέπει να απαντήσει η κυρία Παλαγάκη τώρα αναγκαστικά για την... Πήγαμε εκτός θέματος. Θέλω να σας πω 1. Χρηματοδοτήσεις. Να ανατρέξετε στα στοιχεία της Τράπεζας της Ελλάδος, στην ενδιάμεση έκθεση του 25, για να δείτε ότι φέτος έχουν ενισχυθεί κατά 36% οι χρηματοδοτήσεις στις μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, και να ανατρέξουμε επίσης στα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας με στοιχεία οκταμήνου του 2025. Η Ελλάδα είχε ρυθμό θετικής πιστωτικής επέκτασης 16,2%. Εγώ δεν το λέω για να με επικροτήσει ή να με αποδοκιμάσει κανείς, το λέω γιατί το λένε οι αριθμοί. Και δεύτερον, σε ό,τι αφορά την ανακεφαλαιοποίηση, πάλι θα αντιγράψω την έκθεση της Τράπεζας της Ελλάδος. Η ανακεφαλαιοποίηση στους 3 κύκλους, η οποία όμως συνοδεύτηκε από επένδυση, έχει γράψει ένα θετικό πρόσημο 5,5 δις για το ελληνικό δημόσιο, διότι να θυμίσω ότι και οι μετοχές αυτές όχι μόνο επιστράφησαν με κέρδος για το δημόσιο που ήταν δικαιούχος, αλλά επίσης για όσα χρόνια ήταν το απέδιδε και προμήθεια. Δεν έχω καμία αντίρρηση να πείτε, να κάνουμε όποια κριτική θέλουμε, αλλά θα την κάνουμε πάντα σε βάση αριθμό. Ευχαριστούμε, κυρία Παλαγάκη. Κύριε Μερελή, τηλεγραφικά, ποια πιστεύετε ότι είναι η ενδεδειγμένη λύση για όλα αυτά που συζητάμε? Το είπα στην αρχή της τοποθέτησής μου. Θεωρώ ότι πρέπει να υπάρξει καταρχάς πολιτική βούληση. Μάλιστα. Και βλέπουμε ότι υπάρχει έλλειψη πολιτικής βούλησης. Θα πρέπει να υπάρξουν ισχυροί θεσμοί και ισχυροί
ελεγκτικοί και υποπτικοί μηχανισμοί. Εκεί εντοπίζω την αδυναμία της ελληνικής πολιτείας. Κυρία Λίχρου, για να κλείσουμε θα ολοκληρώσουμε με εσάς. Θέλω να σας ρωτήσω αν πιστεύετε ότι η αγορά μπορεί να αυτορυθμιστεί και με βάση αυτά που είδαμε εδώ δηλαδή, ή χρειάζεται κρατική παρέμβαση. Ας συνεχίσω αυτό που είπε ο πρόεδρος, ο Κυριάκος ο Μερελής, και να είμαι και πολύ σύντομη. Όχι, η αγορά από ό,τι φαίνεται και όπως αποδεικνύεται από όλα αυτά τα χρόνια που αντιμετωπίζουμε αυτό το πρόβλημα, προφανώς δεν αυτορυθμίζεται. Εκείνο το οποίο ζητάμε, δεν είμαι έτοιμη να σας πω ναι πολιτική παρέμβαση, γιατί η πολιτική παρέμβαση είναι έξω από την φιλοσοφία, αν θέλετε, και από την σωστή ρύθμιση της αγοράς. Εκείνο που εμείς θέλουμε είναι πράγματι να υπάρχει μια σωστή εποπτεία, που δεν τη βλέπουμε. Δηλαδή δεν υπάρχει η εποπτική αρχή που είναι η ΔΕΙΑ για το χώρο μας. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχει δείξει μέχρι σήμερα ότι αυτός ο ρόλος που της αναλογεί έχει, με τον τρόπο που εμείς τουλάχιστον θα θέλαμε, αναλυφθεί. Έχουμε πάρα πολλές καταγγελίες και από μέλη μας και από συνεργάτες. Η απάντηση που παίρνουμε από την εποπτική αρχή είναι ότι αυτή η καταγγελία πρέπει να γίνει από τον ασφαλισμένο που θίγεται. Καταλαβαίνετε ότι όταν το συμφέρον αυτό συγκρούεται, γιατί ο ασφαλισμένος αυτός έχει πάει στην τράπεζα για να ζητήσει κάτι, είναι πολύ δύσκολο να πάει και να καταγγείλει στην τράπεζα την πρακτική αυτή. Μας έρχεται η καταγγελία σε εμάς, την μεταφέρουμε στην εποπτεία και κρινόμαστε ως αναρμόδιοι. Αυτό είναι ένα σημείο το οποίο σίγουρα χρειάζεται διαφορετική αντιμετώπιση. Δεν είναι δυνατόν. Πόσοι ξέρετε από τους ανθρώπους που πάνε για δάνειο να πηγαίνουν μετά σε μια εποπτική αρχή και να καταγγέλουν? Εγώ τουλάχιστον δεν το ξέρω. Έχουμε ανοίξει μια σελίδα στο επιμελητήριο και τα σωματεία έχουμε την ιστοσελίδα μας, όπου ζητούμε αναφορές και καταγγελίες. Είναι η αλήθεια ότι έχουμε συγκεντρώσει αρκετές. Αυτές θα πρέπει πια να προχωρήσουν πραγματικά στην εποπτική αρχή για να δοθεί λύση. Εγώ δεν νομίζω ότι είμαστε εδώ για να συγκρουστούμε ούτε με την κυρία Παλαγάκη που εκπροσωπεί το τραπεζικό κομμάτι. Εκείνο που πραγματικά ζητάμε είναι να βρεθεί μια λύση. Και λύση δεν μπορεί να βρεθεί αν δεν υπάρχει σωστή εποπτεία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, όπως και την κυρία Παλαγάκη και τον κύριο Καντόρο και τον κύριο Μερελή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα αυτά τα ενδιαφέροντα που άκουσαμε. Να είστε καλά. Θα κατέβουν οι συμμετέχοντες στο πρώτο πάνελ και οι συνάδελφοί μου για λίγο. Μετά θα τους ξανασυναντήσουμε. Ευχαριστούμε. Θα καλέσω στο βήμα τον κύριο Μαζαράκη. Είναι, αφού χαιρετήσει ο πρόεδρος. Κύριε πρόεδρε, τους έχετε ασπαστεί όλους από 3 φορές. Ο κύριος